Τι! Ηρέμησε, αγόρι μου. Τι! Δεν είπα πια και κάτι τρομερό. Τι! Πλούσιο λεξιλόγιο. Θα παντρευτείτε. Γιατί να μην ξαναφτιάξω τη ζωή μου. Όταν συναντάς στη ζωή σου έναν άνθρωπο. Ναι, αλλά έναν άνθρωπο. Η κυρία έχει συναντήσει 8. Από meeting σε meeting πάει. Θωμά, αυτή η συζήτηση νομίζω με προσβάλλει. Έχει δίκιο η Μαριλένα Φώτη, μην μιλάς έτσι. Καταρχήν, τι σοϊγάμος ήταν αυτός. Αυτή είναι βουδίστρια. Εσύ είσαι χριστιανός. Πού θα παντρευτείτε? Θα κάνουμε πολιτικό γάμο σε δημαρχείο. Εγώ δεν θα έρθω. Γιατί, ποιος σε κάλεσε? Η κυρία Γογό. Τι πράγμα? Η κυρία Γογό που έχει το καθαριστήριο και αυτή σε θέλει. Γιατί δεν παντρεύεσαι την κυρία Γογό? Τι? Μα δεν μ' αρέσει η κυρία Γογό. Ωραία, βρες κάποια που να σ' αρέσει. Η Ευγενία, η κομμότρια. Δεν το πιστεύω, όλο το προξενεύει. Καλέ. Σταμάτα σου βουλιά. Η Ευγενία, η κομμότρια, μπαμπά. Θα κουρεύεσαι και τζάμπα. Και τι θα κόβει? Φώτη, αγόρι μου, παραλογίζεσαι. Και επιτέλους δεν έχω καταλάβει. Δεν θέλεις να ξαναπαντρευτώ ή δεν θέλεις να παντρευτώ τη Μαριλένα? Το δεύτερο. Και τα δύο. Δεν τρώγεσαι. Τι έπαθες? Για καλό σε πήρα μαζί μου σήμερα. Εγώ σε αυτό το γάμο δεν πρόκειται να συνενέσω. Σε κανέναν άλλον. Σταμάτα σου βουλιά να πετάγεις όλη την ώρα. Την καημένη τη Φρίντα τη ρώτησες? Φώτη, παλάβωσες. Πώς θα της παρουσιάσεις μια καινούργια συγγενεία έτσι από το πουθενά? Μια εκπομπή να δώσω στη Φρίντα, ναι θα πει. Θα πέσεις τόσο χαμηλά λοιπόν? Θα μας εξαγοράσεις όλους για να δεχτούμε στο πλάι σου αυτή τη γυναίκα? Μάθε λοιπόν πατέρα ότι εγώ δεν εξαγοράζομαι.